Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Kitchen Lab. Σήμερα θα φτιάξουμε καριώκες. Το παραδοσιακό γλυκάκι που λατρεύουν όλοι. Εγώ δεν μπορώ να σταθώ. Μπορείτε να κάνετε μικρά, μεγάλα όπως θέλετε. Και ουσιαστικά φτιάχνονται με οτιδήποτε μας έχουν περισσέψει. Βέβαια, εγώ σήμερα θα τα φτιάξω με μπισκοτάκια. Αλλά ό,τι σας έχει περισσέψει από κέικ, μπισκότα ή οτιδήποτε έχετε σπίτι, τα βάζετε μέσα στις καριώκες και γίνονται πιο νόστιμες. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Όπως σας είπα και πριν, η φιλοσοφία της καριώκας είναι οτιδήποτε μας έχει περισσέψει, το βάζουμε και φτιάχνουμε καριώκα. Δηλαδή, σαν βασικό υλικό της συνταγής έχω δώσει μπισκότα. Εντάξει. Εσείς για μπισκότα, άμα έχετε ένα κομμάτι μπαγιάτικο κέικ, άμα έχετε μπισκοτάκια γεμιστά, άμα έχετε οτιδήποτε έχετε σπίτι, χρησιμοποιείτε για αυτή τη συνταγή και θα βγει κανονικά. Γιατί αυτή τη φιλοσοφία έχουν οι καριώκες, ότι ό,τι μας έχει περισσέψει το βάζουμε και τελικά κάνουμε ένα καινούριο γλυκάκι. Και μην νομίζετε και τα ζαχαροπλαστεία, αυτό ακριβώς κάνουν. Δεν έχουν κάποια συγκεκριμένη συνταγή. Ό,τι έχει περισσέψει, αυτά βάζουν. Οπότε καλύτερα να φτιάξουμε τα δικά μας καριωκάκια για να τα φτιάξουμε ακριβώς όπως θέλουμε. Λοιπόν, παίρνουμε ένα κατσαρολάκι και ή το βούτυρό σας πρέπει να είναι στη θερμοκρασία δωματίου, μαλακό-μαλακό, ή το μαλακώνετε. Δηλαδή το βάζουμε στο κατσαρολάκι και το αφήνουμε να λιώσει, όχι τελείως, να ζεσταθεί τελείως, απλά να μαλακώσει. Παίρνουμε ένα μούλτι και βασικό συστατικό για να φτιάξουμε τις καριώκες μας είναι τα μπισκοτάκια. Τα ρίχνουμε μέσα. Βάζουμε μέσα και τα καρύδια και ίσα ίσα σπάμε σε μεγάλα κομμάτια το μηγό μας. Εδώ. Αφήστε λίγο μεγάλα κομμάτια μέσα, μην σπάσετε τελείως το καρύδι, γιατί θα χαθεί όλη η μαγεία της καριώκας. Τώρα, βέβαια η όλη διαδικασία γίνεται και με το χέρι, το καταλαβαίνετε. Αδειάζουμε όλα τα υλικά μέσα στην μπολ και όπως βλέπετε, αν και χρησιμοποίησαμε, ξεκράτησε ακριβώς την ίδια φιλοσοφία. Μεγάλα κομμάτια απ' όλα. Ρίχνουμε μέσα το βουτυράκι μας. Κοιτάξτε εδώ, ακόμα έχουν μείνει μερικά κομμάτια στο βούτυρο, που σημαίνει ότι είναι μαλακό. Κάποιο έχει λιώσει, κάποιο όχι, αλλά το θέλω σε αυτή περίπου τη σύσταση. Δεν το θέλω πάρα πολύ ζεστό. Ρίχνω μέσα το ζαχαρούχο. Τέλεια. Ρίχνω μέσα τα αρωματικά μου. Απαραίτητα συστατικά για να φτιάξετε τις καριώκες είναι η κανέλα και βέβαια το κακάο. Κονιάκ. Βανίλια και τελευταίο μας υλικό, το μελάκι. Τώρα, ανακατεύουμε όλα τα υλικά, εδώ. Και μόλις έτσι ενωθούν ωραία τα υλικά, γαντάκια, πας να αγοράσεις μια μεγάλη καριώκα σε ένα καλό ζαχαροπλαστείο, δεν θα πω ονόματα, και σου λένε 3,5 ευρώ. Ωπα ρε φίλε, τι παίρνω χρυσάφι, άμα στρελάνουνε. Ναι. Λοιπόν, παίρνουμε μια μεμβράνη. Και σφίξτε λίγο το μείγμα με τα χέρια σας, εδώ, απλώστε το, εδώ, τέλειο. Λοιπόν, βγάλετε τα γαντάκια σας, ένα μαχαίρι, κόβουμε εδώ και η διαδικασία είναι πολύ απλή, κοιτάξτε. Τυλίγουμε εδώ, τυλίγουμε και εδώ. Και μόλις τυλίξουμε εδώ και εδώ, θα πάρετε ξανά τη μεμβράνη, εδώ. Ένα. Βλέπετε, πρώτα τύλιξα μία για να το καθιερώσω σαν σχήμα. Και μετά ανοίγω δύο μεμβράνες, τη μία δίπλα στην άλλη, και τις ενώνω. Να γίνει μία μεγάλη μεμβράνη. Το βλέπετε. Τέλεια. Τώρα, φροντίζω οι άκρες μου να κλείσουν πάρα πολύ καλά. Εδώ και εδώ. Το που κλείσουν πάρα πολύ καλά, το σηκώνουμε, το βάζουμε στην άκρη, εδώ, τυλίγουμε και σφίγγουμε. Τεντώνουμε εδώ για να μπορέσει να σφίξει όλη η καριώκα μας και συνεχίζουμε ακριβώς με τον ίδιο τρόπο. Κοιτάξτε, τέλεια. Λίγουμε και τις άκρες, εδώ τέλεια και εδώ. Και δέστε τι ωραία καραμελίτσα που κάναμε σφιχτή. Τέλεια. Με το που κάνουμε μια ωραία καραμελίτσα, επειδή οι καριώκες έχουν αυτό το οβάλ το ωραίο το σχήμα, το έχουν γιατί ουσιαστικά από πάνω είναι στρόγγυλες, από κάτω επειδή πατάμε πάνω στα ψάκια και γίνονται flat. Βάζουμε στο ψυγείο ή στην κατάψυξη. Στην κατάψυξη θέλουν περίπου μία ωρίτσα, στο ψυγείο θέλουν τουλάχιστον 2-3 και κρυώνουμε πάρα πολύ καλά. Μόλις κρυώσουν, θα τις σοκολατιάσουμε. Μετά από 2-3 ωρίτσες στο ψυγείο, it's καριώκα time, baby. Βγάλετε τη μεμβράνη, προσεκτικά μην αφήσετε καθόλου μεμβράνη πάνω. Και πολύ εύκολα η γωνίτσα πάει υπέρ του μαθητή. Πάντα. Από εκεί και πέρα κόβουμε φέτες στην καριώκα μας, εδώ. Και εννοείται, άμα θέλετε να τις κάνετε πιο μεγάλες καριώκες,
θα τυλίξει το πιο μεγάλο το ρολό. Δεν υπάρχει κανένα θέμα. Και όπως βλέπω εδώ πέρα, το μείγμα μας μας βγάζει μικρές καραγιοκίτσες περίπου 23-25 περίπου. Λοιπόν, τώρα, ή βάζουμε πυρουνάκι μέσα σε λιωμένη σοκολάτα, εδώ, και όσο είναι παγωμένο, κατευθείαν βγάζουμε, την πολύ τη σοκολάτα την αφήνουμε, θέλουμε ίσα να καλύψει, και κατευθείαν βάζουμε σε μία λαδόκολα, να αφήσουμε να κρυώσει, ή παίρνουμε μία ωραία τσιμπιδούλα, εδώ, βουτάμε κατευθείαν, εδώ και εδώ, και όλα τα πράγματα γίνονται πολύ πιο εύκολα, κοιτάξτε. Απλά στην πιδούλα μετά αφήνει ένα μικρό σημάδι, το περνάμε, το καλύπτουμε και τέλος. Τώρα, θα περάσω εγώ όλες τις καριόκες και μόλις τις περάσω θα σας δείξω τι έχουμε κάνει. Γιατί επειδή είναι κρύο το μείγμα, η σοκολάτα μας θα κρυώσει κατευθείαν μπαμ μπαμ πάνω στις καριόκες. Λοιπόν, με το που τελείωσαν οι καριόκες μας, πρέπει να τις τυλίξουμε. Γιατί, αυτά τα γλυκά δεν μπορείς να τα πιάσεις με το χέρι. Γιατί λιώνει το χέρι και δεν μπορείς να τα φας, επειδή η θερμοκρασία λιώνει τη σοκολάτα. Γι' αυτό το λόγο πάντα κάνουμε ένα μικρό περιφύλλιμα. Κάνουμε μια ευθεία πλευρά πάνω στο αλουμινόχαρτο. Βάζουμε την καριόκα μας. Τυλίγουμε εδώ. Τυλίγουμε και εδώ. Εδώ. Σαν ένα μικρό γύρο, αλλά με σοκολάτα. Και η καριόκα μας είναι έτοιμη για να τη φάμε. Μακράν η καλύτερη καριόκα που έχετε δοκιμάσει. Ίσως και η μόνη αληθινή καριόκα, γιατί τη φτιάξαμε πραγματικά υλικά και όχι με ό,τι έχει περισσέψει. Πολύ σημαντικό. Ελπίζω να σας άρεσε η συνταγή, ελπίζω να τη φτιάξετε, ελπίζω να κάνετε subscribe, ελπίζω να κάνετε κοινοποίηση, ελπίζω να γράψετε comments, ελπίζω να μας αγαπάτε, ελπίζω να έχετε ένα ωραίο απόγευμα, ελπίζω να τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας!